Ανεβείτε, έλα! Έλα, παιδιά, είχατε δύο στο γήπεδο. Έλα, και το άλλο. Πάμε, πολλά. Μπράβο, έλα, παιδιά. Έλα! Έρχεται στο μάχ, γραμμή. Έλα, πήρε. Γρήγορα τις κεφαλιές. Γρηγόριος εκεί. Μπράβο Γιάννη. Κατέβασε και σούταρε. Πες. Γιάννη. Πρόκειται πίσω σου. Ήρθε. Ήρθε. Ναι, εγώ. Μπράβο παιδιά. Άνοιξε, άνοιξε, εδώ άνοιξε. Είναι μαζί του, είναι μαζί του. Μπράβο, μπράβο. Γύρνα. Πήγε πόλ. Δώσε, δώσε. Αυτό είναι, πάμε, πάμε, πάμε. Ωραίο, ωραίο, αυτό είναι, πάμε. Πάμε λίγο παίχτη, παιδιά. Έναν ο καθένας. Ποιος δεν έχει παίχτη? Έχεις. Βγείτε στην μπάλα, βγείτε. Καλά έκανε, καλά έκανε. Δεν πειράζει. Έξω. Πάρε μέτρα κύριε Σβάκο. Όχι αυτό. Πάμε να τελειώσει η φάση. Να τελειώσει. Πάνω του Κάρα, πάνω του. Έγινε, δεν έχει χέρια. Έχει μια χαρά χέρια. Δεν έχει χέρια. Αυτό, τίποτα. Έχεις χέρια. Κάτω. Έλα, πήρε! Έλα Νικό! Τι έγινε? Έγινε πρώτο. Ανέβαινε λίγο να σε βλέπει το μάο. Μάρκος! Μάρκος! Μήνα, μήνα να πάω. Δεσάκ, δεσάκ, δεσάκ. Μία! Βγαίνουμε, βγείτε! Μπράβο! Κατέβασε! Έλα Παγκόσμια μετά, πάμε! Μόνος, γύρνα! Έρχεται! Έγινα! Μέσα! Το 13! Κι άλλο, Θωμά, κι άλλο! Έλα Παγκό, πήρες Παγκό, πάνω του! Πίεσε! Μπράβο, κάτω! Όχι! Ναι! Μπράβο, αυτό είναι, πάμε! Πήρες Νίκο! Πήρες! Καλύψε με! Όχι αυτό! Να τελειώσει! Να τελειώσει! Πάνω του Τάρκα, πάνω του! Έλα να τελειώσει! Μείνε πάνω του, μείνε. Μείνε κι εσύ εκεί. Εσβάκο!
Μπράβο, μπράβο. Τόμας! Μπράβο. Έρχεται! Κουτσό! Μπράβο, μπράβο, παιδιά. Ωραίος, Γκρέκ, ωραίος. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραίο. Βγήκε ο Ρίγας. Έλα, έλα, παιδιά. Πάμε συγκεντρωμένα. Ήρθε. Μπράβο, Παύλο. Πάρε, πάρε. Πάμε πρώτη στην μπάλα. Να τελειώσει. Όλο. Μπράβο, αυτό, Κάρα. Πάμε δυνατά. Μείνε. Ωραίο. Ωραίο, Άγκα. Ανοιχτείτε. Δίπλα, μόνος του, Σάκ, τέλειωσε. Άγκα. Πήραμε, έλα Παύλο. Πήρες. Δεν υπάρχει, ούτε εμείς υπάρχει. Είστε όλα εκείνη, δεν βλέπω κανένα. Να φύγει. Όχι ρε. Καλά δεν κούνιονται. Σταματήστε και παίξτε μπάλα. Δεν μπορούμε ρε. Μπαίνεις σαν μπάκι, δεν έχεις μαντιδώσει. Έφυγες, πάμε. Έλα εδώ. Μπράβο. Όχι, ρε. Έλα γκάι. Κοντά, όχι τόσο μακριά, πάρε. Βάγκο, πάμε. Μία. Ανοίξου. Βάγκο, πάμε. Έχτες, έλα πίσω. Όχι, αυτό. Έφυγες. Μόνο σου. Γεια, Σακά. Μην κάνουμε λάθη. Ανοίγουμε, δώστε επιλογές. Πάμε. Μην καθυστερούμε, πάμε. Κατέβα. Πάμε, έλα, Παύλο. Δυνατά, έλα. Μπράβο παιδιά, έλα, πάμε πάλι. Γκάις δεξιά. Μην αργούμε. Έλα, φύγε. Έλα, κάπου, όχι, τον έχεις. Έλα, λίγο αρχολογικά, μπράβο! Μπράβο, Ρίγα, στην γιώπη. Έρχεται! Παιδιά, πάμε, έλα, πάμε. Να τελειώσει. Μπράβο! Έλα, παιδιά, είναι πιο γρήγορα. Γυρνάμε! Έλα! Έλα το Πολ, έλα το! Πάμε λίγο θέσεις, παιδιά. Βάγκο, παίξε, όχι. Γιατί είσαι μόνος! Είσαι μόνος! Δες το μα. Ωραίο, αυτό είναι. Έλα, ήρεμα Άλεξ! Έλα, Ζαρκά. Γιάννη μέσα! Μπράβο ρε Γιάννη! Έλα εδώ! Έλα παιδιά, έλα! Από το κέντρο δεν μιλάμε. Κάρα, εκεί είσαι. Παύλο, γύρνα. Κοντά. Μείνε Πολ, μείνε. Πάμε.
Διώξε! Μπράβο, παιδιά! Μπράβο! Ούτε περίπτερα μπροστά. Γύρνα, Ρίγα! Έρχεται! Γύρνα! Έφυγα, κέντρο, Άλεξ! Ανοιχτά! Γαμιόμαστε ρε. Πάνω του, Σάκ, πάνω του! Πάνω του, έχεις πίσω κάτι, έλα! Διώξε! Λοιπόν, μόνος είσαι τώρα. Βοηθήστε το! Μόνος του! Άλλαξε το! Αλλάξε το γαμίδι να πούμε. Μόνος, κατέβασε τις επιλογές. Πάμε, δώστε τις επιλογές. Πάμε το. Όχι. Έτσι ο κόσμος. Ανέβα, πάμε. Πρώτη στην μπάλα, παιδιά, να τελειώσει η φάση, έλα. Πρώτη στην μπάλα. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο, πάμε. Καλό, πάμε, έλα. Έλα, Ταρκα, έφυγες. Ρίγα, γύρνα, Ρίγα! Δώστε το επιλογές, πάμε. Μπράβο, Ρίγα! Μπράβο. Κάρτα, μωρέ! Πάνω του, Παυλό. Έλα, Δημήτρη, πάμε. Η γραμμή, Θωμάς! Sorry. Μπράβο, ήταν από την κίνηση. Πάμε. Πήρες. Μπράβο. Ανοίξου να πάρεις μπάλα, ανοίξου, τάκ, δέστε επιλογές, δώστε, πάμε. Δες Βάκο! Μπράβο. Πάμε καλύτερα. Έτσι στην μπάλα κάποιος! Πάρε παίκτη! Μην πέσεις! Γίνε με Αλέξη! Αριστερά! Πάλι μέσα! Μπράβο ρε Ιάσονα! Πάμε άμυνα! Ρίγας, κοίτα τον! Μπράβο ρε Χοϊδά! Στάμα γρήγορο, έλα, πάμε. Πολλά. Πάμε την νίκη! Άλεξ, έλα λίγο πιο πίσω. Έλα. Κάμα.
Πίσω, κανόνεις πίσω, Θωμά. Ναι, ναι. Έλα! Τάρκα, εσύ είσαι. Πήρες, πάνω σου. Από εδώ. Μπράβο, τελείωσε, έφυγες, Νίκο. Δύναμη, πρόσεχε, ήρθε, πρόσεχε. Κράτα μπάλα. Μπράβο.